Βρισκόμαστε στην περιοχή Αργυροπούλη-Τυρνάβου, σε Οπορώνα και συγκεκριμένα σε καλλιέργεια ροδακινιάς. Έχουμε κάνει τοποθέτηση κυψέλης βομβίνων Natupol Booster. Συγκεκριμένα βλέπουμε ένα βομβίνο έξω από την κυψέλη. Εδώ χαμηλά είναι η έξοδος και η είσοδος των βομβίνων από την κυψέλη. Η συγκεκριμένη κυψέλη είναι ειδικά σχεδιασμένη ώστε να επιτευχθούν άριστα αποτελέσματα επικονίασης σε καλλιέργειες που η περίοδος ανθοφορίας διαρκεί από 1 έως 4 εβδομάδες. Η βομβίνη είναι εξαιρετικά αξιόπιστοι και αποτελεσματικοί επικονιαστές, οι οποίοι εξακολουθούν να παραμένουν στην καλλιέργεια πετώντας με συνθήκες κρύου, αέρα και υγρού καιρού και γενικά σε χαμηλές θερμοκρασίες όπως είναι σήμερα. Οι βομβίνοι έχουν τη δυνατότητα να επισκέπτονται περισσότερα λουλούδια ανά ώρα και να μεταφέρουν περισσότερη γύρι από κάθε άλλο επικονιαστή, επιτυχάνοντας έτσι μεγαλύτερη παραγωγή, καλύτερη ποιότητα καρπού, περισσότερα ζάχαρα και καλύτερη μετασυλλεκτική διατρησιμότητα καρπού. Αυτό επιτυχάνεται πάντα σε συνδυασμό με κατάλληλες καλλιεργητικές φροντίδες όπως είναι η θρέψη και φυτοπροστασία. Η συγκεκριμένη κυψέλη είναι ειδικά σχεδιασμένη για καλλιέργειες με μικρή περίοδο ανθοφορίας όπως είναι οι φράουλες, αμύγδαλα, κεράσια, αχλάδια, ροδάκινα, μήλα, ακτινίδια, καρπούζια, πεπόνια και έχει άριστα αποτελέσματα. Μπορεί να καλύψει μία έκταση από 6 έως 10 στρέμματα. Για περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τις δυνατότητες της κυψέλης μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο τηλέφωνο 6937 048 377 ή στην ιστοσελίδα μας στο www.gojiolympus.gr. Εδώ βλέπουμε ένα βομβίνο έξω από την κυψέλη. Έχει γίνει μόλις τοποθέτηση της κυψέλης και είναι η περίοδος προσαρμογής του βομβίνου στην τοποθεσία. Εδώ βλέπουμε ήδη τον πρώτο βομβίνο έτοιμο για το έργο του. Είναι απόγευμα, η θερμοκρασία είναι γύρω στους 10 βαθμούς Κελσίου, η μέλισσα δεν πετά καθόλου, παρά μόνο η βομβίνη.